quel cor perdesti per un miraggio. Έφτασε επιτέλους η μεγάλη στιγμή. Πρόσφατα, αυτό όμως που μας καταράκωσε τελείως το ηθικό και μας τσάκισε κυριολεκτικά ήταν η πετυχημένη βράβευση που έκαναν οι άσπονδοι φίλοι μας, οι ταξιδιωτικοί πράκτορες. Τίμησαν και βράβευσαν πρώτοι ένα καταξιωμένο κερκυραίο μουσικοσυνθέτη, τον Γιώργο Κατσαρό, που πραγματικά το άξιζε. Η αλήθεια πρέπει να λέγεται. Αυτό όμως ερέθησε και εξόργησε το σύλλογό μας. Φούντωσαν και άναψαν από τη ζήλια. Το ποτήρι ξεχύλισε. Το σαράκι τους έλειωσε τα σωτικά. Ο Ανδρέας και ο Νίκος έμειναν μισοί. Άρχισαν τότε τα πικρόφωλα σχόλια ότι οι πράκτορες προσπαθούν πάντοτε να μας καπελώσουν, το παίζουν όλοι ξύπνοι και μοροζιάριδες. Άλλοι λέγανε και σιγά μωρέ το σύνδεσμο, οι ποδηλάτες έχουν πιο κινητικότητα. Το παίζουν τάχα μονιασμένοι και ήρεμοι και από πίσω να τα βενετσιάνικα στιλέτα, πέφτουν σύννεφο, σιγά την ομπιλιτά. Τέτοιες κι άλλες κακίες ακούστηκαν. Άρχισαν λοιπόν οι δικοί μας τις συσκέψεις και τα νεπάλληλα νυχτερινά συμβούλια, έτσι μας έλεγαν, για το τι θα κάνουν για να πρωτοτυπήσουν. Τελικά, το Διοικητικό Συμβούλιο αποφάσισε ομόφωνα για πρώτη φορά και είπαν να ξεπεράσουν σε εντυπώσεις κάθε προηγούμενη βράβευση. Καιρός ήταν, είπαν, να τους ταπώσουμε, έτσι ώστε να μην ξανατολμήσει κανένας να μας βγει. Αρκετό θάρρος τους δώσαμε. Πήραν λοιπόν οι δικοί μας τα όρη και τα άγρια βουνά και τελικά ξετρύπωσαν όχι κάποιο ντόπιο, αλλά το πιο διάσημο μουσουργό όλων των εποχών, αστέρι διεθνούς φήμης και ακτινοβολίας. Κατευθείαν λοιπόν από το μέγαρο μουσικής του Σάλτσμπουργκ και την αυτοκρατορική όπερα της Βιέννης καταφτάνει με την υψηλή ακολουθία του και το συγκρότημα κλασικής μουσικής μπαρόκ, ο Wolfgang Amadeus Mozart.
ανεβάσουμε κύριο Μότσαρτ. Προσέξτε το παλικαράκι μην πέσει. Μη σας πέσει, σηκώστε το. Σφιχτά. Με τα δύο χέρια. Τώρα έχουμε εντολή να κάνουμε μια ντέιση για τον κυριακό τουρισμό. Άγιε Αματέους. Άγιε Γουμπέρτους. Σώσε την Κέρκυρα. Στείλε τους περισσότερους πελάτες στα βαλάχη. Πριν κρεμάσουμε στα μαγαζιά μας πολιτήριο. Πριν μας κόψει πείνα και μας παραλάβει ο Ιωχάνας και μας φυτέψει σε κανένα κημητήριο. Σώσε τους κεκυραίους από τα φέσια και τις στοχεύσεις. Βοήθησέ τους να βρουν καλύτερες ποιοτικές πελατείες. Και επιτέλους βοήθησέ τους να κόψουν τις επαναλαμβανόμενες και επικίνδυνες συχνές μαλακίες. Συνεχής υπόκριση. Όπως καταλαβαίνετε, από εδώ και πέρα κύριε Ρίχνο, πρέπει να μας φέρετε στον Άγιο Πέτρο για να μας καπελώσετε. Προσπαθήστε. Θέλω να καλέσω τον αρχηγό μας εδώ, είναι ο Βαγόνος Μιχάουζεν, δίπλα είναι η Βασίλισσα Πούστρα. Να δώσουν ένα δώρο ειδικό στον υψηλό προσκεκλημένο μας. Σε παρακαλώ, πιο χαμηλά είναι 18 ίντσες ψηλά και 2 δεξιά. Το αριστερό του έχει φύγει. Λοιπόν, να βοηθήσουμε τον Μότσαρτ να κατέβει. Σταμάτε τον αέρα, αγόρι μου, σταμάτε, θα σου πω εγώ. Βοηθήστε τον υψηλότερο να κατέβει, παρακαλώ. Σιγά, μη σηκωθείτε. Το σκαλοπάτι, το Άγιο Σκαλοπάτι. Φύγε από εκεί, σε παρακαλώ. Μπράβο. Έχουμε συνηθίσει από τους ξενοδόξους πράκτορες. Ξέρουμε τη δουλειά μας. Περάστε μεγαλύτερο. Περάστε. Να σας παρακαλέσω να δεχτείτε ένα δώρο από τον επίτιμο πρόεδρο. Αγαπητέ πρόεδρε Μιχάουζεν, σας θυμίζω ευγενικά ότι ο τιμόμενος δεν λέγεται Λούδβιγκ φον Μπετόβεν, ούτε Κώστας Παγκράτης, είναι ο Αμαδέος Μότσαρτ. Το δώρο να του φέρουμε παρακαλώ. Εμείς δεν προσφέρουμε ασημένια, προσφέρουμε γαλέγες. Αυτή η γαλέγα πήγε στην Αμερική και την ανακάλυψε, που να μην έσωνε. Είναι δική σας, μαέστρο. Θέλετε να μιλήσετε, Τι είναι αυτό? Αυτό στην Αυστρία είναι. Εδώ στην Ελλάδα θα παρεξηγηθείτε, εδώ στην Ελλάδα σημαίνει κάτι άλλο. Τι κάνετε? Αυτό είναι οδοντόπιστο, δεν είναι? Εγώ ήθελα να κάνω μια προσφώνηση στο Κέρκυρα, ήρθα από Σάλτσμπουργκ. Επί τη ευκαιρία έχω μάθει ότι θα γίνει ένα συνεδριακό συνέδριο, άμα με χέσετε, αλλά τότε θα ξανααναστηθώ και θα ξαναέρθω.